Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο κανάλι μου Greek Archaeoastronomy και με την ευκαιρία να σας ευχηθώ καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα φαινόμενο που όλος τυχαίως φέτος συμβαίνει το Πάσχα. Στις 5 Μαΐου έχουμε την ημέρα Cross Quarter, μία από τις 4 ημέρες Cross Quarter του χρόνου. Όπως λοιπόν ο χρόνος χωρίζεται σε 4 ισαμέρη από τις ησημερίες και τα ηλιοστάσια, αν πάρουμε και τις ενδιάμεσες ημέρες τους, τις ημέρες cross quarter όπως λέγονται και για τις οποίες έχουμε μιλήσει σε προηγούμενα βίντεο, τότε ο χρόνος χωρίζεται σε 8 ισαμέρη. Μία από αυτές τις ημέρες συμβαίνει στις 5 Μαΐου και φέτος είναι η ημέρα του Πάσχα. Οι ημέρες αυτές ήταν πολύ σημαντικές για τους προγόνους μας, γιατί αλλιώς είναι ο χρόνος να χωρίζεται σε 4 μέρη και αλλιώς σε 8. Έτσι μπορούσαν καλύτερα να οργανώσουν τις καλλιεργητικές τους φροντίδες, τις κτηνοτροφικές εργασίες, τα ταξίδια στη θάλασσα. Τις ημέρες των ησημεριών και των ηλιοστασίων λέμε ότι αρχίζει μια εποχή. Στο χειμερινό ηλιοστάσιο αρχίζει ο χειμώνας. Στη νεαρινή ησημερία αρχίζει η άνοιξη. Στο θερινό ηλιοστάσιο αρχίζει το καλοκαίρι και στη φθινοπορεινή ησημερία ξεκινάει το φθινόπωρο. Ενώ στις ημέρες cross quarter έχουμε την κορύφωση της κάθε εποχής. Γι' αυτό και την Πρωτομαγιά γιορτάζουμε την κορύφωση της Άνοιξης. Και τώρα μπορεί το cross quarter να είναι στις 5 Μαΐου, αλλά παλιότερα ήταν τη μέρα της Πρωτομαγιάς. Από τότε έρχεται σε μας αυτή η συνήθεια να γιορτάζουμε την πιο λουλουδερή μέρα της Άνοιξης, την Πρωτομαγιά. Οι ημέρες cross quarter ήταν πολύ σημαντικές και για τους Κέλτες. Και ίσως ακόμα και σημαντικότερες, αφού η αρχή του χρόνου τους ήταν η ημέρα cross quarter ανάμεσα στον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο. 31 Οκτωβρίου και 1 Νοεμβρίου, που τώρα είναι η γιορτή των νεκρών και το Halloween, είναι και η αρχή της Κέλτικης χρονιάς. Ας ξαναέρθουμε όμως στο σήμερα, στην ημέρα cross quarter του Μαΐου. Η ημέρα αυτή βρήκα ότι έχει αποτυπωθεί πάνω σε ένα μινωικό δαχτυλίδι. Ένα πανέμορφο μινωικό δαχτυλίδι που δεν είναι τόσο διάσημο όσο το δαχτυλίδι του Μίνωα που είδαμε σε προηγούμενο βίντεο, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό είναι το δαχτυλίδι για το οποίο σας μιλάω. Το βρήκα σε μια δημοσίευση του 2017 του Γιώργου Ρεθυμιωτάκη, του αρχαιολόγου και πρώην διευθυντή του Αρχαιολογικού Μουσείου Ηρακλείου. Βρέθηκε σε έναν λαξευτό τάφο στον Πόρο, ένα μεγάλο λαξευτό τάφο, γύρω στα 60 τετραγωνικά, που βρέθηκε τυχαία το 2002 κατά τη διάρκεια έργων που έκανε ο Δήμος Ηρακλείου στην περιοχή του Πόρου. Ο τάφος χρονολογείται περί το 1450 π.Χ. και το δαχτυλίδι αυτό έχει ονομαστεί δαχτυλίδι του θεϊκού ζεύγους. Και συχνά στο παρελθόν έχουμε μιλήσει για τον ιερό γάμο ανάμεσα στη Μεγάλη Μητέρα Θεά και τον νεαρό Θεό της Βλάστησης που αναγεννιέται κάθε χρόνο. Δύο πολύ σημαντικά στοιχεία πάνω στο δαχτυλίδι είναι ο ήλιος και το φεγγάρι. Ο ήλιος με τις 8 ακτίδες του και 8 τελίτσες γύρω από τις ακτίδες του, αλλά και το φεγγάρι που εικονίζεται σαν πανσέλινος αλλά και σαν μήνυ, όταν το φεγγάρι δηλαδή είναι στη λίγωσή του ή στη γέμωσή του. Ο ήλιος βρίσκεται πάνω από την θηλυκή θεότητα που φαίνεται καθισμένη, ενώ το φεγγάρι σχεδόν πάνω από την αρσενική θεότητα που έχει προτεταμένο το ένα χέρι. Και ακριβώς πάνω από την αρσενική θεότητα υπάρχει κάτι που μοιάζει με αστέρι που πέφτει ή με κομήτη. Και τα άλλα δύο πολύ σημαντικά στοιχεία που βλέπουμε πάνω στο δαχτυλίδι είναι τα δύο πτηνά που βλέπουμε πίσω και μπροστά από την καθισμένη θηλυκή μορφή. Αυτά τα πτηνά μπορεί να φαίνονται ότι είναι του ίδιου είδους και το σώμα τους να φαίνεται ότι έχει το ίδιο μέγεθος όπως και τα φτερά τους, αλλά θεωρώ ότι είναι διαφορετικά.
Αν προσέξουμε την καμπύλη του σώματος, την καμπύλη των φτερών και της ουράς, θα δούμε ότι αυτό που βρίσκεται στα δεξιά του δαχτυλιδιού προς τη μεριά του αρσενικού θεού μοιάζει περισσότερο με έναν αετό, ενώ αυτό που βρίσκεται στην πλάτη της θηλυκής θεάς μοιάζει περισσότερο εκλεπτισμένο, σαν ένα κύκνο. Και οι αστερισμοί του κύκνου και του αετού στον ουρανό βρίσκονται ακριβώς ο ένας απέναντι από τον άλλον. Και οι δύο βρίσκονται πάνω στο επίπεδο του γαλαξία μας. Ο κύκνος όμως είναι από τη μεριά που ο γαλαξίας φαίνεται πιο αχνά, ενώ ο αετός από τη μεριά που ο γαλαξίας αρχίζει να φαίνεται πιο έντονα. Και στο δαχτυλίδι βλέπουμε μία γραμμή πίσω από τον αετό. Αυτή πιστεύω ότι είναι η γραμμή του γαλαξία. Γι' αυτό υπάρχει και ένα αστέρι που φαίνεται να πέφτει ακριβώς εκεί που ο γαλαξίας είναι έντονος. Και σήμερα γνωρίζουμε ότι τα πιο έντονα φαινόμενα τα βλέπουμε ακριβώς εκεί. Στο επίπεδο που βρίσκεται ο γαλαξίας μας, πολύ συχνά παρατηρούμε και ένα φαινόμενο που λέγεται έκρηξη καινοφανούς αστέρα. Από την αρχαιότητα είχε γίνει αντιληπτή η ευνίδια, η ξαφνική εμφάνιση νέων αστέρων στον ουρανό. Οι αστέρες αυτοί ονομαζόταν καινοφανείς αστέρες. Σήμερα χρησιμοποιούμε τον λατινικό όρο nova, καινούργιοι αστέρες δηλαδή. Όμως ο αρχαίος ελληνικός όρος είναι πιο σωστός, επειδή δεν πρόκειται για ένα εντελώς νέο αστέρα, αλλά για αντικείμενα που υπήρχαν στον ουρανό, απλά δεν μπορούσαμε να τα δούμε με γυμνό μάτι. Και ξαφνικά αυξήθηκε η λαμπρότητά τους απότομα, κατά χιλιάδες φορές. Αυξάνεται για λίγο, διαρκεί για έναν συγκεκριμένο αριθμό ημερών, περίπου από 25 μέχρι 80 μέρες, και μετά και πάλι σιγά σιγά εξαφανίζεται. Πού οφείλεται αυτό το φαινόμενο? Αυτό το φαινόμενο οφείλεται σε ένα σύστημα δύο αστέρων. Ένας κόκκινος γίγαντας και ένας άσπρος νάνος, όπως είναι γνωστή. Εδώ βλέπουμε ένα άσπρο νάνο και ένα κόκκινο γίγαντα που περιστρέφονται ο ένας γύρω από τον άλλον. Υλικό ρέει από τον ερυθρό γίγαντα και σχηματίζει ένα δίσκο που τροφοδοτεί με πυρηνικά καύσιμα το λευκό νάνο. Αυτός διονγκώνεται και τελικά εκρήγνεται. Και όταν η έκρηξη είναι υπερβολικά μεγάλη, τότε λέμε ότι έχουμε μία έκρηξη supernova, υπερκαινοφανούς αστέρα. Και παρόλο που το φαινόμενο αυτό είναι αρκετά συχνό, γίνεται αρκετές φορές μέσα στο χρόνο, τα πολύ έντονα φαινόμενα είναι λίγα. Μία από τις πιο γνωστές εκρήξεις καινοφανούς και μία από τις πρώτες του 20ου αιώνα ήταν το 1918 και είναι γνωστή σαν Nova Aquile 1918. Ήταν η φωτεινότερη έκρηξη καινοφανούς αμέσως μετά από αυτήν που κατέγραψε ο ίδιος ο Κέπλερ από τον αστερισμό του κύκνου. Ενώ η δεύτερη φωτεινότερη έκρηξη καινοφανούς στον 20ο αιώνα ήταν στον αστερισμό του κύκνου, το 1975. Παρόλο που εκρήξεις καινοφανών αστέρων γίνονται αρκετά συχνά μέσα στο χρόνο, δεν είναι τόσες πολλές αυτές που είναι τόσο πολύ φωτεινές. Και αρκετές από τις πιο φωτεινές εκρήξεις γίνονται στους αστερισμούς του κύκνου και του αετού. Και αν αυτά τα παρατηρούμε εμείς σήμερα, δεν μπορεί παρά να τα είχαν παρατηρήσει και οι προγονείς μας. Εδώ βλέπουμε μία γραβούρα το 1600, όπου ο αστερισμός του κύκνου φαίνεται σαν ένας γιγαντιαίος σταυρός στον ουρανό και χρησιμοποιήθηκε και σαν σύμβολο του χριστιανισμού στην Καθολική Εκκλησία. Οπότε πάνω σε αυτό το δαχτυλίδι βλέπουμε τους δύο αστερισμούς, του κύκνου και του αετού, πίσω από τον αετό το γαλαξία, πάνω στο επίπεδο του γαλαξία τις εκρήξεις των αστέρων, αλλά επίσης βλέπουμε και τον ήλιο ανάμεσα στους δύο αστερισμούς. Και το μονοπάτι του ήλιου περνάει ανάμεσα από αυτούς τους αστερισμούς το καλοκαίρι. Δηλαδή λίγο μετά την νεαρινή ησημερία μέχρι και λίγο πριν τη φθινοπορεινή ησημερία. Όμως το 2000 π.Χ. ακριβώς στη μέση ανάμεσα σε αυτούς τους δύο αστερισμούς το μονοπάτι του ήλιου περνούσε την περίοδο
cross quarter, κοντά στις ημέρες cross quarter, βρισκόταν ακριβώς εκεί στη μέση. Κατά το θερινό ηλιοστάσιο βρισκόταν πολύ κοντά στον αστερισμό του κύκνου, ενώ κατά τις ησημερίες είχε περάσει πίσω από τα φτερά του αετού. Οπότε εγώ πιστεύω ότι αυτό το δαχτυλίδι μας δείχνει τις ημερομηνίες cross quarter του Μαΐου και του Αυγούστου. Επιπλέον τότε, αν ψάξουμε πού βρισκόταν το φεγγάρι και συγκεκριμένα η Πανσέλινος, θα δούμε ότι όλους αυτούς τους μήνες βρίσκεται νότια του αετού, προς τη μεριά που στέκεται ο αρσενικός θεός. Από τον Οκτώβριο μέχρι και τον Φεβρουάριο η Πανσέλινος συμβαίνει ανάμεσα στον αετό και τον κύκνο, αλλά από τον Μάρτιο μέχρι και τον Σεπτέμβριο η Πανσέλινος συμβαίνει νότια του αετού. Την ίδια σχεδόν εικόνα μπορούμε να τη δούμε ακόμα και σήμερα, 4.000 χρόνια μετά. Γι' αυτό αν αυτές τις μέρες βγείτε το βράδυ έξω, κοιτάξτε προς τον ουρανό και λίγο πριν το ξημέρωμα θα δείτε τον αστερισμό του κύκνου και τον αστερισμό του αετού να μεσουρανούν. Ενώ μετά τα μεσάνυχτα θα τους δείτε να ανατέλουν από την Ανατολή. Και αν κάποιος αναρωτιέται μήπως δεν είναι σωστή αυτή η εξήγηση, μήπως αυτό το δαχτυλίδι μας δείχνει μια άλλη εποχή, τότε που ο ήλιος θα ανατέλει μαζί με τον αστερισμό του κύκνου και του αετού και θα βρίσκεται ανάμεσά τους. Αυτό δεν μπορεί να γίνει ποτέ, γιατί όταν ο ήλιος ανατέλει μαζί με τον αστερισμό του κύκνου και του αετού, αυτό συμβαίνει κοντά στο χειμερινό ηλιοστάσιο, όπως συνέβαινε και στην αρχαιότητα, αλλά τότε το μονοπάτι του είναι το μονοπάτι του χειμερινού ηλιοστασίου και βρίσκεται πολύ νοτιότερα από τον αετό, όπως βλέπετε και εδώ στη φωτογραφία. Και όταν το μονοπάτι του ήλιου περνάει ανάμεσα από τον κύκνο και τον αετό, τότε ο κύκνος και ο αετός είναι στον ουρανό το βράδυ και όχι μαζί με τον ήλιο. Αυτή η θηλυκή φιγούρα πιστεύω ότι είναι η θηλυκή θεότητα του ήλιου. Όπως και η Πασιφάη πιστεύω ότι αναπαριστούσε ηλιακή θεότητα, γιατί Πασιφαής σημαίνει ότι λάμπει πάντα. Ενώ αν ήταν η Πανσέλινος δεν είναι πάντα Πανσέλινος. Το φεγγάρι φαίνεται ότι μικραίνει και μεγαλώνει όπως φαίνεται από τη γη, ενώ ο ήλιος πάντα λάμπει. Και η θηλυκή αυτή μορφή βρίσκεται κάτω από τον ήλιο και ο ήλιος έχει 8 ακτίδες και 8 κουκίδες, όπως 8 ήταν και τα παιδιά της Πασιφάη. Ενώ η αρσενική θεότητα βρίσκεται κάτω από το φεγγάρι και μέσα στο όνομα του βασιλιά Μίνωα κρύβεται η λέξη μήνη. Η λέξη μήνας δηλαδή. Και μήνας είναι ένας ολόκληρος κύκλος του φεγγαριού. Σε ό,τι αφορά τα υπόλοιπα σύμβολα που βρίσκονται στην κάτω μεριά του δαχτυλιδιού, αυτά τα σύμβολα που ο κύριος Ρεθυμιωτάκης ονομάζει θυσάνους, δεν έχω ξεκάθαρη άποψη το τι είναι, το τι συμβολίζουν, αλλά σίγουρα δεν μπορεί να είναι τυχαία. Και ελπίζω ότι για αυτά τα σύμβολα θα επανέλθω κάποια στιγμή και θα σας πω και το δικό του συμβολισμό. Τώρα, υπάρχει άλλο ένα δαχτυλίδι με μία παρόμοια σκηνή που βρέθηκε επίσης στον Πόρο σε έναν άλλο λαξευτό τάφο. Είναι αυτό εδώ το δαχτυλίδι που επίσης βλέπουμε μία θηλυκή μορφή καθιστή και ένα όρθιο αρσενικό θεό, ενώ στα δεξιά του δαχτυλιδιού υπάρχει μία σκηνή δεντρολατρείας. Και σε αυτό το δαχτυλίδι η θηλυκή θεότητα κάθεται ανάμεσα σε 2 πτηνά. Μόνο που εδώ τα πτηνά φαίνεται να έχουν γυρίσει το ένα την πλάτη του στο άλλο. Αυτό το δαχτυλίδι έχει ονομαστεί Sacred Conversation Ring. Το δαχτυλίδι δηλαδή της ιερής επικοινωνίας. Εδώ βλέπουμε μερικά ακόμα ευρήματα από άλλους τάφους από την ίδια περιοχή, από τον Πόρο του Ηρακλείου, που φέρουν σχέδια με αστρονομική σημασία.
ενώ έχει βρεθεί και αυτή η χρυσή ψηφίδα που εικονίζει ξεκάθαρα ένα κύκνο. Επίσης, στους λαξευτούς τάφους του πόρου έχουν βρεθεί και αυτές οι οκτάσχημες ασπίδες, μινιατούρες από άργυρο και χαλκό. Πιστεύω ότι και οι οκτάσχημες αυτές ασπίδες έχουν αστρονομική σημασία και μου θυμίζουν το ανάλυμα του ήλιου. Αυτήν την αέναη πορεία του ήλιου στον ουρανό που δεν σταματάει ποτέ και γι' αυτό ίσως και το 8, αν το γράψουμε οριζόντια, είναι το σύμβολο του άπειρου, όπως και ο ήλιος επάπειρον μας φωτίζει. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βίντεο. Κάντε εγγραφή, κάντε like και προωθήστε το για να μπορέσουν να το βρουν και άλλοι άνθρωποι που μπορεί να ενδιαφέρονται. Και τώρα έχετε άλλο ένα τρόπο αν θέλετε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Στην περιγραφή του καναλιού θα βρείτε ένα link της PayPal για να κάνετε αν θέλετε μια δωρεά. Μέχρι να τα ξαναπούμε, από μένα πολλά φιλιά, καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Και να σας θυμίσω ότι στις 19 Μαΐου στο Χάγς, στο Ηράκλειο της Κρήτης, είναι η επόμενη ομιλία μου. Με θέμα τα μινωικά σύμβολα. Μέχρι να τα ξαναπούμε, πολλά φιλιά. Γεια σας.